μάτια. Μου βγαίνουν μπροστά αλόκοτες παρουσίες. Αρκεί ένα απαλό άγγιγμα για να αλλάξεις δέρμα, μάτια, ένστικτα. Τότε ρυψοκινδυνεύω μέσα από μονοπάτια σχεδόν απάτητα. Στα δεξιά μου μεγάλες μάζες από υλικά αδιαπέραστα. Στα αριστερά μου αλλεπάλληλα λαρίνγκια. Ανεβαίνω το βουνό με τον ίδιο τρόπο που σκαρφαλώνουμε σε εκείνη την έμμονη ιδέα που από παιδιά μας τρομοκρατεί και μας θέλυγει, και από κάποια μέρα δεν μας μένει να κάνουμε τίποτε άλλο παρά να την κοιτάξουμε κατά πρόσωπο. Το κάστρο που στεφανώνει το βράχο είναι καμωμένο από μια μοναδική αστραπή. Γρήγορη και απλή σαν πουλάκι, ορθωμένη και πυρήφλογη, προχωρεί ενάντια στην κοιλάδα με φανερή πρόθεση να τη σκίσει στα δυο. Κάστρο μονοκόμματο, επιχείρηση ακαταμάχητης λάβας. Τραγουδάνε μέσα, αγαπιούνται ή σφάζονται. Ο άνεμος σωρεύει οριμαγδούς στο μέτωπό μου και ο κεραυνός στεριώνει το χρόνο του στα τύμπανά μου. Πριν να γυρίσω σπίτι μου, κόβω το λουλουδάκι που ανθεί ανάμεσα στις ρογμές. Το μαύρο λουλουδάκι, το καμένο από τα στροπελέκια.